ain't no better. Herb on me, you can call me Chris Webber. Brand new whip with the brand new leather. And now I made plays so they all look jealous. Γεια σας, και εδώ ξεκίνησα. Ο Δήμος είναι στο μέρος. Εγώ είμαι στον δρόμο. Θα πάμε Ολυμπιάδα με κρινάκια ανάμεσα στο γνωστό το μέρος. Την προηγούμενη εξόρμηση που κάναμε πήγαμε σε άλλο μέρος, στα πυργαδίκια, δεν μας βγήκε. Επιστροφή εδώ. Δεν κρατιόταν ο Δήμος, έφυγε. Εγώ άρχισα βασικά και δώσαμε ραντεβού στην παραλία. Εν τω μεταξύ είναι η πρώτη μέρα της άδειάς του, της δεύτερης άδειάς του, μία εβδομάδα. Οπότε θα έχουμε και άπλα χρόνου. Θα ψαρέψουμε μέχρι όσο πάει, όσο έχουμε δολώματα, όσο έχουμε κουράγιο. Δηλαδή θα ψαρέψουμε το βράδυ, θα ψαρέψουμε και αύριο. Ίσως και μέχρι το βράδυ αύριο, αν έχουμε κουράγιο. Ο καιρός θα είναι λίγο άστατος. Θα έχει λίγο αεράκι το βράδυ, μπορεί και πολύ, δεν ξέρω. Ανατολικός λέει, θα είναι φάτσα μας. Καλό αυτό, μπορεί να μας βγει σε καλό. Να έχουμε αρκετά ψαράκια. Θα μας έρθει στην ψαρέφρα μας, θα μας έρθουνε. Τι άλλο, δολώματα πήρε ο Δήμος, τριχές, μαύρο, μαμούνι, καραπηδάκι δηλαδή, και τσουτσούγια. Εγώ έχω πάρει τις σαρδέλες, μιας που την τελευταία φορά που ήρθαμε στο μέρος τα γοφαράκια μας τρώγανε τις μπουρμπούρες, τα γοφάρια. Και τώρα τους έχω στημένη. Για να δούμε, να τα πάρουμε. Έχω πάρει κάτι σαρδέλες, εν τω μεταξύ από τις σαρδέλες τις βγάζω, τις βάζω, τις ξαναβγάζω, ξαναβάζω, έχουν αλάτι. Τώρα λογικά άμα τις βάλω με ένα ουζάκι τρώγονται. Τέλος πάντων. Αυτές έχω, αυτές θα πετάξω. Δεν πήγα να αγοράσω καινούργιες. Βαριόμουν. Οπότε, γοφάρια, σας έρχομαι. Λοιπόν, αυτά τα υπόλοιπα από την παραλία. Η ώρα είναι 5 παρά 25. Εγώ σιγά σιγά φτάνω στο Σταυρό που θα κάνω και μια στάση στο περίπτερο και μετά πάμε στο μέρος. Ο Δήμος με περιμένει, θα λέω από την παραλία, θα ανοίξω το βίντεο να συγκαιρετήσει και θα ανοίξω την κάμερα να συγκαιρετήσει και ο Δήμος και εύχομαι να περάσουμε καλά, να περάσουμε εμείς καλά και μετά εσείς για να βγείτε στην κάμερα και στο βιντεάκι μας. Να είστε καλά παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστώ και τις γυναίκες. 6% παιδιά από αυτούς που παρακολουθούν τα βίντεο μας είναι γυναίκες. Respect στις γυναίκες, στα κορίτσια που παρακολουθούν ψαρματάκι. Τι να πω, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ όλους σας βασικά. Λοιπόν, τα υπόλοιπα παραλία. Τα λέμε παιδιά, bye. Sensation. Coming on the town and me say dig me, dumb me down.
Βρεθήκαμε. Με τα παιδιά τα είπαμε. Τι γίνεται εδώ πέρα? Αυτό είναι. Εντάξει, τι. Καλά είναι. Πολύ μου πιο πολύ. Το βράδυ θα έχει πιο πολύ. Ναι. Έτσι είπε τουλάχιστον. Εδώ θα ψάρεψουμε. Στο γνωστό το μέρος. Ωραία, τι να κάνουμε, φίλε, δεν έχουμε άλλη επιλογή. Παντού αέρα θα έχει. Από ό,τι λέει το μετεωρολογικό. Οπότε δεν έχουμε επιλογές. Θα ψαρέψουμε, θα βάλουμε το σκηνάκι μας. Πού πας, φεύγεις? Α, βλέπεις άμα κόβει. Θα το βάζαμε εδώ, αφού από μπροστά είναι ο αέρας, ρε. Εντάξει, πρέπει για μετά. Όλο το βράδυ από μπροστά θα είναι, ανατολικός. Δεν τη γλιτώνεις. Εκτός αν πάμε εκεί πέρα μέσα, θα τη χώσω. Στη λαγκούβα. Βάλουμε εδώ μέσα. Και πώς θα βγαίνουμε? Με σκάλα. Όλο το βράδυ. Καλό είναι. Και πόσο να κόψεις? Να κόψεις. Και τι θα τα λεπτό για να βγάλουμε το βράδυ? Να γλιστράμε κι όλα. Μέσα στον κρατήρα. Έτσι εδώ έχεις καλώματα δεξιά. Θες να το πάμε πιο αριστερά, λίγο. Να βάλουμε εκεί. Ναι. Α, μην έχουμε σκαλώματα. Ξέρω εγώ. Να βάλουμε εκεί. Βάλουμε εδώ το σκηνάκι μας. Ένας από εδώ, ένας από εκεί. Ναι, εντάξει, τουλάχιστον να μην είναι αυτό το πράγμα που είναι εδώ. Να είναι εδώ λίγο καθαρά. Και πιο εκεί, βλέπεις και εκεί έχει λίγα μαυράκια. Εδώ, εντάξει. Ας είμαστε και λίγο τα μαυράκια στα πλάι. Αλλά να μην το έχουμε όλο το βράδυ. Τι μαλακία θα πιάσεις κάτι? Γιατί να μην δεν πιάσει? Είναι πολύ βαθύ. Αλλά και τι να κάνουμε, εντάξει, θα το κάνουμε. Πρέπει να βάλουμε καμιά πέτρα. Τι? Α, το δικό σου έρχεται. Λες να το φέρω μέχρι εδώ? Άνετα. Εδώ μέσα όχι. Όχι, μέχρι εδώ έρχεται. Είναι πολύ βαθιά, δεν βλέπεις εδώ πέρα τον κρατήρα. Το σκάψα. Τώρα εδώ πέρα δεν ξέρω. Εντάξει, του λέω εγώ ρε παιδί. Να μην κουβαλάμε. Εδώ βαθύ είναι, το βλέπεις, δεν φίλε, εδώ και. Μην το βλέπεις έτσι. Αυτό μπορεί να είναι τραχτέρνα, το ξέρω κι εγώ. Είναι βαθύ, δε. Άσε τώρα μην έχουμε άλλο. Και βαριέμαι να ξεφουσκώνω λάστιχα. Λοιπόν παιδιά, ξεφορτώνουμε και τα λέμε. Άνοιξα να σας δείξω όλα τα συμπράκα, τα φέραμε. Τώρα πρέπει να τα στήσουμε. Δήμο, τώρα πρέπει να τα στήσουμε. Εντάξει, είχε λίγο κουβάλι, αλλά δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Αφού αυτό μας αρέσει, αυτό θα κάνουμε. Εδώ θα βάλουμε το σκηνάκι μας, έχω βάλει την βάση. Η άλλη εκεί πέρα βγάζει φωτογραφίες. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Εκεί η κοπέλα με το Instagram. Ωραία. Συνεχίζουμε.
Ναι ρε φίλε. Παιδιά, το τσαρδί μας έτοιμο. Ναι. Καλά είναι. Θα βάλουμε τα πραγματάκια μας μέσα. Δεν θα μας ζαλίζει ο αέρας όσο γίνεται, θα μας ζαλίζει λιγότερο. Άμα τον είχαμε από αλλού τον αέρα θα ήταν καλύτερα. Αλλά τον έχουμε μπροστά που θα είναι ανοιχτή η πόρτα. Λοιπόν. Έλα. Πού μπαίνω? Αριστερά πρέπει να μπεις. Από εκεί θα πάω. Αφού από αριστερά δεν θα ψαρέψεις. Άρχοντας. Ωραία και ζεστούλα έχει. Άρχοντας. Ζάχαρη και πάλι παιδιά. Εδώ όλα. Μια χαρά. Βάλουμε και τα υπόλοιπα παιδιά μέσα. Και μετά σειρά έχει το ψαρεματάκι μας. Αφού οργανωθήκαμε και θα μας τα πάρει ο αέρας όλα. Όρθιος. Τώρα με αυτά τα σκηνιά το βράδυ μπορεί να πέσουμε καμιά φορά. Όλα καλά. Η ώρα είναι 6 και 5. Τι ονόματα έβαλες? Τούνι έβαλα, μαύρο. Τριχιά. Τριχιά και μαμούνι. Από εδώ. Δήμο. Έλα. Το σήκωσε πάνω ρε. Καλά και το ξανακατέβηκε εκεί. Πάνω είναι. Ωραία. Αλλά δεν ήταν μουρμούρισιο, σαν να καμιά μεγάλη. Το καινούριο του καλάμι είναι. Τόσο άμα είναι κανένας πάρος.
αυτός ή κανένας κακαρέλος. Γιατί το πήγε πάνω ψηλά. Μουρμουράκλα είναι ρε. Είναι καινούριο το καλάμι, δεν το ξέρεις. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Υδραυλικό. Θέλω να δω καλό. Ωραία. Αλλά είναι στο χείλος. Άντε ωραία. Σκατά στα αγκίστρι. Τι καλά. Μια χαρά. Ωραία, θα έρθουν και τα πιο τέρατα. Πάντως, Δήμο, δεν είχε μικρά, δείχνει ότι δεν έχει μικρά. Από την άποψη ότι τα δολώματα ακόμα μπορεί πάνω να είναι. Καλό. Λίγο κατέβηκε η τριχιά. Να δούμε. Αλλού. 2 meter.
Εκεί είναι. Γλώσσα. Γλώσσα θυμώ. Τρελαθούμε. Και έκανε αντίσταση. Ωραία. Πού είναι στο μάτι? Στο μάτι είναι ρε παιδιά. Τι να πω. Πάω να την πετάξω. Καλό είναι. Τι λέει? Καλό. Άντε ρε αγόρι, μπράβο. Κάτι διάλυσε νομίζω. Όχι. Άιντε, 1 λεπτό φέρνεις. Πάνω στο χέρι μου. Πού το πέταξες? Σαμοθράκι. 2, Μπράβο ρε Δήμο. Το καλά μου τι κάνει. Θαύματα. Άιντε. Άιντε, γιατί απογοητευτήκαμε λιγάκι. Όπα. Είναι τα καινούρια αγκίστια που έβαλα. Αυτά τα καινούρια αγκίστια που έβαλα. Ναι. Πάρα μαλάκα ωραία είναι. Ωραία, και τα δει. Η κάτω μάτωσε. Η κάτω μάτωσε. Στην τριχιά. Ναι. Ναι. Κάτω έγινε. Κατάπτει. Ευλογημένο. Τι είναι? Αυτό λέω, ευλογημένο. Δυο. Βρεις και το φάκο. Περίμενε. Μπετέψαμε τα χέρια μας. Δεν πειράζει. Ωραία, μπράβο. Άντε, ωραία. Τι καλά να αρχίσει. Δυο. Η ώρα είναι 10 και 10 παιδιά. Να δούμε. Σχετικά ήρεμα πάει η βραδιά. Παγωμένα είναι, θα δείξω.
Παιδιά, έβγαλα και τώρα το καλάμι και πέρασα ένα σειρώμενο, έβαλα μια χάντρα, μια παραμάνα και το πολυάγκιστρο που είχε σύνδεσμο. Βάλουμε τη σαρδέλα, η οποία είναι ψημένη τώρα αυτή. Την έχω πάρα πολύ καιρό. Καλό είναι αυτό, δεν είναι σφιχτή, αλλά μυρωδιά έχει, μια χαρά είναι. Εντάξει, θα την ήθελα και λίγο ζουμέρι. Άρα πιστεύω καλά είμαστε. Και λίγο εδώ στη μούρη. Τα χέρια μου γίνανε άσπρα από το αλάτι. Εν τω μεταξύ αυτές τις έχω ξεπαγώσει, τις έχω ξαναπαγώσει, ό,τι να είναι. Άρα βγάλω και ψάρι, τυχεροί θα είμαστε. Έτοιμο. Καλάμι. Ωραία. Να πάρω τη βάση. Και πάμε. Τι είναι αυτό? Ο άλλος ήρθε, έφαγε τα ροδάκινα, δεν τα άφησε. Τρέλα που έχει ο κόσμος. Λες και είναι στο σπίτι του. Είπα να το πάω λίγο πιο δεξιά, μην μας πλακώσει τα μούγκρια στην ψαρεύτρα. Το βάλω εδώ πέρα στην καρέκλα κοντά. Λίγο πασοξίδικη. Ωραία. Θα το πετάξω ψιλοδυνατούτσικα, όχι, δεν θα το φοβηθώ. Ό,τι να γίνει, θα γίνει. Ωραία. Ελπίζω ότι δεν πήγε σε κανένα σκάλμα. Να σας πω ρε παιδιά, σαν σκάλμα το βλέπω κάτω. Θα το αφήσω εκεί τώρα όπως είναι, δεν το κουνάω. Και επειδή θα είμαστε μακριά, θα βάλω ένα ακουστικό ειδοποιητή. Εδώ το έχω ανοιχτό, κλειστό, δεν ξέρω. Ανοιχτό το έχω. Άτε, και η Παναγιά μαζί σου. Τα λέμε. Παιδιά, μας βρέχει. Θα δολώσουμε, δεν μπορώ. Βασικά έχω αδιάβροχο στο αυτοκίνητο, αλλά δεν πάω, βαριέμαι το φέρω.
Δήμο. Ναι. Βροχή. Ωραία. Μες στο πρόγραμμα εννοώ. Ναι, εντωμεταξύ δεν έλεγε τίποτα στα μετεωρολογικά. Έλεγε για αύριο στις 3 η ώρα το απόγευμα, 3 η ώρα το μεσημέρι. Παιδιά, πάρτε μάτι και το τσαντήρ. Μας έχει σώσει. Πού να ψάρουμε αυτό σε διαφορετικές συνθήκες. Τα πράγματα. Από ψάρια τι γίνεται, είναι. Ψάρια τίποτα. Ο Δήμος μου έβγαλε 3 μουρμούρες. Εγώ τίποτα. Έβγαλα μία γλώσσα και την πέταξα μέσα. Τι να την κάνω. Δύσκολα, δυσκόλεψε το μέρος. Α, δούμε. Μήπως πάρουμε λίγα και καλά. Μήπως πάρουμε λίγα και καλά. Ξέρω να ακούγεται η βροχή. Έχει έτσι κανένα 2 ώρες που είχε αρχίσει πιο πριν, κανένα 2 ώρο. 40 λεπτό έβρεχε. Και τώρα έχει ξεκινήσει πάλι. Τι ώρα είναι, Δήμη? Λοιπόν, αυτά τα νέα από το μέτωπο. Τώρα θα δούμε. Μακάρι λίγο να σταματήσει, να βγούμε να δολώσουμε. Ας πούμε δολωμένα τα έχουμε, αλλά τίποτε. Θα δείξει. Τα λέμε, παιδιά. Για να δούμε, ρε παιδιά, το Δήμο. Βρέχει βροχή. Ναι. Εντάξει, τώρα δεν βρέχει, σταμάτη. Είναι απαιτητικό. Τι είναι, μουρμούρα, ωραίο. Τι γίνεται, μόνο το καινούριο το καλάμι βγάζει, ρε. Ναι. Ναι. Ωραία. Τι καλά. Μπράβο, ρε φιλαράκι. Άντε να δούμε κανένα ψάρι. Ωραίο. Καλό. Ωραίο. Μες στα νεύρα του είναι. Σε λέει πιάστηκα. Μπράβο, Δήμο. Άντε ρε φίλε, μας δίνεις καμιά ελπίδα, δεν είναι τίποτα άλλο. Μας δίνεις καμιά ελπίδα. Μπράβο, 4ο ψαράκι ο Δήμος. Εν τω μεταξύ όλα καλούτσικα είναι. Κάτι είναι και αυτό. Τα λέμε, παιδιά.
Παιδιά, ο Δήμος ξαναχτυπά. Επανωτά. Με το που το έριξα. Ωραία. Πολύ ωραίο ψάρι. Καλό. Βρήκες την τρύπα. Βρήκα την τρύπα. Μπράβο, αγόρι μου. Άιτε πάμε για άλλα. Φρόνημα, ναι. Φρόνημα. Δεν θέλω τρέλες. Πάρω το πανί, δεν γίνεται. Ωραίο ψάρι, ρε φίλε. Ωραίο, ρε φίλε. Μπράβο. Με το που το έριξα, Ναι, το αφού τώρα το δόλωσες. Τώρα το έριξα. Τώρα ξεδόλωσες το άλλο το ψάρι. Δεν πρόλαβα να ρίξω το άλλο. Μπράβο, ρε Δήμο. Να το, παιδιά. Ωραίο. Εν τω μεταξύ, παιδιά, εγώ σας μιλάω τώρα από το δικό μου τη δικιά μου τη μεριά. Μπολώνω. Ωραίο. Καλορίζικο. Μπράβο με τον Δήμο. Τι λέει? Καλό είναι. Είδες άλλο στο άτομο. Καλό είναι. Άντε, ωραία, έρθω. Λίγρα. Τι πουρα. Το μαύρο, Ναι. Ωραία. Ανούτσι. Τι μικρή. Δεν ξέρω, δεν βλέπω. Καλή. Άιντε ο Δήμος. Καλά που είναι και ο Δήμος. Εδώ. Ακούνητα. Τι καλά τρώνε, χαμπάρ δεν πέρα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Αλλά είναι παιδιά. Παιδιά, έχει ένα σίγουμα καλό, παιδιά. Τι λέει? Α, τίποτα. Τι λέει? With you the sun is shining 24/7. 'Cause when we're together it feels like we're in heaven. If it will get dark you'll be my million stars. I know I can lean on you. Oh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be a shooting star you make a... Καλημέρα φιλαράκια μου. Από ό,τι καταλάβατε το βράδυ δεν είχε πολλά πράγματα, οπότε πήγαμε την πέσαμε να έχουμε λίγο κουράγιο για σήμερα. Ο Δήμος ακόμα δεν ξύπνησε. Εγώ είπα να φτιάξω ένα καφεδάκι, να ξυπνήσω και να πάω να ελέγξω τα καλάμια. Εχθές, καλά που ήταν και ο Δήμος και πήραμε 5-6 μουρμούρες. Εγώ δεν πήρα ψάρι. Θα δούμε σήμερα.
Θα έχουμε ώρες να ψαρέψουμε. Αν δεν μας τα χαλάσει ο καιρός, γιατί το βράδυ όλο έβρεξε. Θα δούμε. Έβρασε κιόλας. What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. Ooh, from the fields of flowers you chose to pick me. You're spreading sugar on my misery, and I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table 'cause you're my everything. I do, I wanna marry you. 'Cause when you're around I know it's true. Να δούμε ρε παιδιά τι γίνεται. Φάγα. Παιδιά, ήρθε η ώρα που θα στρώσουμε τραπέζι.
μεγάλα. Έχει μπει στα άκρη τώρα μέσα. Να το. Ζουματάει. Θέλει ακόμα. Αλλά μου σχαρίστηκε, μην είναι. Είναι και χοντρό. Μου μύρισε καντίνα ρε μαλάκα. Του λουκανικού μπαρέν. Και του λουκανικού μπαρέν. Αραλίσσα. Ω. Θα καεί. Έλειος είδε.
περνάμε στην εξωτερική. Το δείχνω στην κάμερα. Μια χαρά. Μας ηρέμησε τα τσιμπολόγια. Yeah. Τα τσιμπολόγια μας ηρεμήσαν. Τα παλιό ψάρα σήμερα. Άντε χθες πήρες στις 5-6 ψάρια. Σήμερα τι έγινε? Ένα πρωί ξέρω. Και τι έγινε το πρωί που πήγανε? Στις δουλειές τους? Α, τρελαθούμε ρε φίλε. Ούτε ένα ψάρι γίνεται από τις 9 η ώρα. 9 τι ώρα είναι τώρα? 4 παρά 5. Ούτε ένα ψάρι. Σφινάκι. Σφινάκι. Γεια σας. Θα το ειστάλουμε λίγο. Την κατάλληλη ώρα βγαλίζει φίλε. Φαντάζομαι ανάπλεκε. Όλα καλά, να βγάζουμε κανένα ψάρι παραπάνω. Δηλαδή εγώ που είμαι άψαλο. Ούτε ένα δεν έβγαλε. Μία γλώσσα έβγαλε.
με κάνεις δουλειά. Γυρίζω αέρα συνέχεια. Τι γινόταν πριν 20 μέρες ξέρω εδώ πέρα. Από κόσμο εννοώ. Άλλο τι κάνει, μπάνιο. Νημό. Ούτε εδώ μέσα. Καλό του ζουμί. Άντε δούμε. Υγεία παιδιά. Γεια σας. Πού το πάω στη δουλειά τώρα? Να κάνουμε καλό ψάρμα. Πρέπει να ανεβάσω πάνω να κάνω παράματα. Και εγώ να ανάβω. Πολύ ταλαιπώρια θα φάγα σήμερα. Πολύ ταλαιπώρια θα φάγα σήμερα. Πάνω στο σπίτι με ηρεμία ετοιμάζω. Κάνω. Το θέμα είναι να ανεβάσω το τέτοιο. Το κασελάκι. Πω. Αυτές είναι μέλι φίλε. Γιατί τώρα είναι η φωτιά όπως πρέπει, καταλαβες. Έχει καραμελώσει. Βγάλ' την αυτή. Βγάλ' την αυτή. Τη μία από εδώ. Τι. Αυτή από εδώ, από εδώ. Τι. Θέλει κι άλλο ρε. Θες πιο ομοί. Εντάξει, έτσι. Όχι, μαραγάσπρη είναι. Όχι. Ειρηνό είναι, αυτό λέει. Τις θες πιο νορμάλ. Εντάξει, να μην είναι και πολύ. Γκαγκάν. Ναι. Εντάξει, όλες αυτές καλές είναι, γιατί από κάτω είναι καλές. Κάπου θα δω, αυτό πάω. Άι. Λελούδι. Μια χαρά μας, δόξα τω Θεώ. Και πας μέσα και την αρβίλα. Τυρί δεν βγάλαμε ρε μαλάκα.
Το βάλουμε σαλάτα ή χώρια, έτσι. Άσε. Φύγε. Δεν είναι τίποτα άλλο. Θα φωνάζει και ο Νικόλας, ο Σαρής. Μαλάρα, ηλιαφέτα, δεν πήρες. Την άλλη φορά με τα αυγά. Τι γέλιο. Πολύ ωραίος τύπος. Γεια σου ρε Νικόλα. Ωραίος. Από τα καλά παιδιά. Ποιος είναι ο Νίκος? Ο Νίκος ο Σαρής. Θα δεις τώρα στα μηνύματα. Και απειλήκα. Τζις. Λεμαργία μου. Τοματάρα. Και τα καλάμια δεν κουνιούνται. Να μου πεις εντάξει τώρα δεν έχει δόλωμα. Αλλά την ώρα που ψήναμε πήγα τον δόλωσα. Είδες. Δεν κουνήθηκε. Και τα φτάνει φαγωμένα τώρα. Yes. Τι έγινε, έχετε έτσι το σύννεφο τελικά, διάμεσα. Ψυχή είναι. Ψυχήλο. Τι δίνει τα μουνιά από εμάς την εβδομάδα. Ναι ρε φίλε. Εντάξει, εγώ είμαι φάση της δουλειάς του. Αδιούχη ήταν όλοι. Αλλά το Σαββατοκύριακο λέει πάλι θα έχει ανέβει θερμοκρασία. Ναι. Καλύτερη ταβέρνα.
Πάπαλα. Τέλος. Εντάξει, ωραία ήταν. Κάμπικ. Λίγα τα ψαράκια. Για τόσες ώρες, εντάξει. Πολύ λίγα. Το βράδυ μόνο, όλη την ημέρα, παιδιά, από τις 9 το πρωί μέχρι 8 παρά που είναι τώρα. Δεν πήραμε ούτε ένα ψάρι, παιδιά. Ούτε τσίμπο. Η σαρδέλα άφικτη. Εντάξει. Είσαι και παλιό καιρό λίγο από χθες. Κάθε μισή ώρα έβρεχε. Και το ξημέρωμα κάθε μισή ώρα, παιδιά, κάθε μισή ώρα μία σταματούσε, μία έβρεχε. Εντάξει, ευτυχώς είχαμε το σκηνάκι μας, δεν μας πείραξε. Στήσαμε κιόλας, ελπίζω να σας άρεσε η φάση. Αν σας άρεσε να μας το γράψετε στα σχόλια, να ξέρουμε. Να σας δείξουμε λίγο και τα ψαράκια. Η όλη φάση ήταν αυτό εδώ, το κάμπινγκ, το ψήσιμο. Να ξεφύγει το μυαλό λίγο. Την καθημερινότητα. Τι είναι δημό, 26 ώρες είμαστε έξω, στη φύση. Δεν ξεφεύγεις. Τα ψαράκια αυτά είναι, παιδιά. Εντάξει, λίγα είναι, αλλά είναι ωραία μεγέθη, δεν είναι άσχημα. Ο Δήμος τα πιασε όλα, όπως είδατε και στο βίντεο. Εγώ ήμουν διακοσμητικός. Κάμεραμαν Ναι. και ψητάς. Δεν πειράζει, τι να κάνουμε, έτσι είναι. Αλλά είναι. Εγώ το ευχαριστήθηκα και που δεν έβγαλα ψάρια επειδή είχαμε όλη αυτή τη φάση που ψήσαμε, που κάναμε. Ήταν πολύ ωραία. Ελπίζω και εσείς, παιδιά, να κάνετε ψαρματάκια, να βγαίνετε, να πηγαίνετε. Όποτε σας δοθεί η ευκαιρία, φυσικά. Λοιπόν, τώρα θα ξανακάνουμε ένα ψαρματάκι στα κοντά γιατί ο Δήμος έχει άδεια. Αυτή τη εβδομάδα καμιά μέρα θα πάμε. Τώρα ποια μέρα. Οπότε θα ανέβει αυτό, θα ανέβει κι άλλο σαν κοντά, ας πούμε. Γι' αυτό να κάνετε εγγραφή όσοι δεν έχετε κάνει, για να βλέπετε πρώτοι τα βίντεό μας. Εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε για να βγαίνει ένα καλό αποτέλεσμα. Τώρα από εκεί και πέρα, αν σας άρεσε το βιντεάκι μας, κάντε ένα like, μια εγγραφή. Από Ολυμπιάδα, με λίγα ψαράκια, δεν πειράζει. Τι να κάνουμε. Μια χαρά ήταν. Από το Δήμο, από τον Ηλία. Παιδιά, γεια σας. Τα λέμε. Το επόμενο ψαρματάκι, παιδιά, να είστε όλοι καλά. Παιδιά, έβγαλα ψάρι στο μάζεμα. Καλούτσικο είναι. Όχι, δεν θα φύγω από ψάρος. Έτοιμο. Τι πάθαμε. Τα λέμε. We're driving cars on a Mars tonight.